Χάλασε. Πήγε την πίζα. Μπελό μωράκια, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι του Retro Bites. Σήμερα θα κάνουμε βασιλόπιτα, λόγω των ημερών, και θέλω να ξεκινήσουμε με μια πάρα πολύ ωραία ιστορία, πολύ ενδιαφέρον, για το πώς βγήκε η βασιλόπιτα. Λοιπόν, πάρτε κουβερτούλες, ζεστές σοκολάτες και πάμε να διαβάσουμε την ιστορία. Η ιστορία της βασιλόπιτας λοιπόν γεννήθηκε πριν από 1500 χρόνια στην Καισαρία της Καπαδοκίας. Ο Μέγας Βασίλειος ήταν δεσπότης, ζούσε αρμονικά με τους συνανθρώπους του, με αγάπη, κατανόηση και αλληλοβοήθεια. Κάποια μέρα όμως ένας αχόρταγος στρατηγός, τύραννος της περιοχής, ζήτησε από τον Μέγα Βασίλειο να του δώσουν όλους τους θησαυρούς. Εκείνη τη νύχτα ο Μέγας Βασίλειος δεν κοιμήθηκε παρά μόνο προσευχόταν να το σώσει ο Θεός. Την επόμενη μέρα ο αδίστακτος στρατηγός απέτησε όλο το χρυσάφι της πόλης από το Μέγα Βασίλειο. Ο Μέγα Βασίλειος απάντησε ότι οι άνθρωποι της πόλης δεν είχαν τίποτα πέρα από φτώχεια και πείνα. Ο στρατηγός θύμωσε με αυτά που άκουσε και απείλησε τον Μέγα Βασίλειο ότι θα τον εξορίσει ή ακόμα ότι μπορεί να τον σκοτώσει. Οι άνθρωποι της Καισαρίας αγαπούσαν πολύ το δεσπότη τους και θέλησαν να τον βοηθήσουν. Μάζεψαν λοιπόν ό,τι χρυσαφικά και πολύτιμα είχαν και τα βούσφεραν στο δεσπότη τους, ώστε να τα δώσει στο στρατηγό να σώσουν και το δεσπότη αλλά και την πόλη. Στο μεταξύ, ο ανυπόμονος στρατηγός, έτοιμος να σκάσει από το κακό του, διέταξε αμέσως το στρατό του να επιτεθεί στο φτωχό λαό. Ο δεσπότης προσευχήθηκε στο Θεό να σώσει την πόλη του και αμέσως παρουσιάστηκε στο στρατηγό με ένα σεντούκι χρυσαφικά που μάζεψε ο λαός του. Όταν όμως ο στρατηγός ακούμπησε και πήγε να ανοίξει το σεντούκι, μία λάμψη είδαν ξαφνικά και αμέσως εμφανίστηκε ένας καβαλάρης με το στρατό του, ο οποίος όρμησε στο στρατό του στρατηγού και έτσι όλοι εμφανίστηκαν σε λίγα λεπτά. Ο καβαλάρης ήταν ο Άγιος Μερκούριος και οι στρατιώτες του οι άγγελοι. Έτσι σώθηκε η πόλη της Καισαρίας. Ο δεσπότης βρέθηκε σε δύσκολη θέση γιατί έπρεπε να μοιράσει δίκαια τα χρυσαφικά στους κατοίκους του. Έτσι λοιπόν ζήτησε από τους βοηθούς να ζυμώσουν ψωμάκια όπου μέσα στο καθένα θα έβαζαν λίγα χρυσαφικά. Όταν αυτά ήταν έτοιμα, τα μοίρασε με ευλογία στους κατοίκους. Έτσι ήταν ένα ξεχωριστό ψωμάκι η βασιλόπιτα, έφερε χαρά και ευλογία στους ανθρώπους. Από τότε τη φτιάχνουμε την πρώτη μέρα του χρόνου, την ημέρα του Αγίου Βασιλείου. Και αφού λοιπόν είδαμε αυτή την πολύ ενδιαφέροντη ιστορία της βασιλόπιτας και πώς κρατάει με τα χρόνια, πάμε να τη φτιάξουμε και να δούμε τα υλικά μας. Έχουμε 300 γραμμάρια βούτυρο στη θερμοκρασία δωματίου, αγελαδινό, 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 250 γραμμάρια άχνη, 4 αυγά μεσαία, ένα κουταλάκι της σούπα ζάχαρη, 7 γραμμάρια μαχλέπι, 1,5 κουταλάκι του γλυκού άρωμας γλυκοπλαστικής βανίλια, 2 γραμμάρια μαστίχα, μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο, ένα κουταλάκι της σούπας baking powder, 75 γραμμάρια γάλα. Να σου πω κάτι πολύ σημαντικό για τη συνταγή μας. Θέλουμε το βούτυρο και τα αυγά να είναι στη θερμοκρασία δωματίου. Επίσης θα χρειαστούμε λίγο παραπάνω βουτυράκι και αλευράκι για να σεμιζάρουμε τη φόρμα μας. Δηλαδή να βουτυρώσουμε και να αλευρώσουμε για να μην κολλήσει η βασιλόπιτα. Και αφού είδαμε τα υλικά μας, πάμε να ξεκινήσουμε με τη συνταγή. Θα βάλω το βουτυράκι στη θερμοκρασία δωματίου μέσα στον κάδο του μίξερ, την άχνη και θα το χτυπήσω με το σύρμα. Έχω προθερμάνει το φούρνο μου στους 190 μέχρι να γίνει η συνταγή, θα είναι έτοιμος. Το βάζω να το χτυπήσω σε χαμηλή ταχύτητα, να μην πεταχτεί η άχνη προς τα πάνω και σιγά σιγά δυναμώνω, χτυπάω για 2-3 λεπτάκια, ανακατεύω λίγο με τη μαρίς και ξαναχτυπάω για 5 λεπτάκια. Πάμε να το βάλουμε μπροστά. Ωραία, έχουμε φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο. Έχει κάτσει το βουτυράκι μας στην άκρη. Θα πάρουμε τη μαρίς και θα το κατεβάσουμε λίγο για να μπορεί να ανακατεύεται. Και το ξαναβάζουμε πάλι μέσα. Για ακόμα 5 λεπτάκια να ξαναχτυπηθεί.
Λοιπόν, γι' αυτό το χτυπήσαμε 5 λεπτάκια και έχει ακρατέψει το βουτυράκι μας, έχει γίνει άσπρο, έχει γίνει έτσι. Θα το αφήσουμε λίγο στην άκρη και πάμε να χτυπήσουμε το μαχλέπι μας. Ρίχνω μέσα στο μπλεντεράκι μου το μαχλέπι, τη μαστίχα, το μοσχοκάριδο, τη ζάχαρη και 2 κουταλιές της σούπας αλεύρι από αυτό που έχουμε ζυγίσει. Αυτό το κάνω γιατί θέλω να πιάσει τη μαστίχα και το μαχλέπι, γιατί αλλιώς άμα δεν βάλετε αλευράκι και ζάχαρη δεν το πιάνει. Πάμε να το χτυπήσουμε. Χάλασε! Και αφού είναι έτοιμο και έχει γίνει όλο σε σκόνη, κοιτάξτε εδώ. Άμα δεν έχετε μουλτί, δεν πειράζει, μπορείτε να το κάνετε στο γουδοχέρι ή μπορείτε να το βάλετε ανάμεσα από λαδόκολλα και να το κάνετε με τον πλάστη. Είπαμε, τα βάζουμε εδώ πέρα και βάζουμε το αλεύρι επίσης, γιατί όταν θα ρίξουμε μέσα τα αυγά θα απορροφήσει την υγρασία και δεν θα μας κόψει το μείγμα. Οπότε πάμε να τα ρίξουμε μέσα. Και σε αυτό το σημείο, αν έχετε σκόνη βανιλίνη θα τις ρίξετε τώρα, αν έχετε υγρή βανίλια θα τις ρίξετε αργότερα μαζί με το γάλα. Πάμε να χτυπήσουμε σε μικρή ταχύτητα. Και αφού το χτύπησα λίγο, θα πάω να βάλω τα αυγά. Θέλω να τα βάλω ένα-ένα τα αυγά. Τα βάζω πρώτα σε ένα μπολάκι, να είμαι σίγουρη ότι δεν θα έχει μέσα κάποιο τσόφλι. Το ρίχνω και χτυπάω μέχρι να απορροφηθεί το αυγό. Βάζω ένα-ένα μέχρι να απορροφηθούν όλα τα αυγά. Πάμε να χτυπήσουμε σε αργή ταχύτητα. Και αφού απορρόφησε το αυγουλάκι μας, πάμε για το επόμενο. Πάει και αυτό μέσα. Και αφού έχουμε ρίξει όλα μας τα αυγά, το βγάζουμε από το μίξερ. Ανακατεύω λίγο εδώ, να πιάσει κάτω. Και θα ρίξω το γάλα, τη βανιλίνη, ανακατεύω λίγο και ρίχνω το baking και το αλεύρι και ανακατεύω από κάτω προς τα πάνω με κυκλικές κινήσεις. Και αφού ανακατέψαμε, έχουμε φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο, είναι έτοιμη η βασιλόπιτά μας και πάμε να τη βάλουμε στο ταψάκι. Όπως είδατε έχουμε βουτερελβρώσει το ταψάκι μας και πάμε να ρίξουμε μέσα τη βασιλόπιτα. Λοιπόν, είδατε με ποιο τρόπο την απλώσαμε εδώ στο ταψάκι μας και πάμε να βάλουμε το φρουρί μας. Το βάζω εγώ εδώ και το καλύπτω εδώ και πάμε να ψήσουμε για 45 λεπτά στο φούρνο πάνω κάτω στους 190.
Και αφού περάσαν τα 45 με 50 λεπτά ανάλογα το φούρνο που έχετε, προσοχή, πάμε να δούμε τη βασιλόπιτα αν είναι έτοιμη. Πάμε να δούμε αν είναι έτοιμη. Παίρνουμε ένα πριονοτό μαχαιράκι, το βάζουμε μέσα. Και αν βγει στεγνό, σημαίνει ότι είναι έτοιμη. Λοιπόν, την αφήνω να κρυώσει και μετά βάζετε από πάνω τι θέλετε. Άχνη, λίγη κουβερτούρα λιωμένη, να γράφετε 2026, στολιδάκια. Απλά αφήστε την να κρυώσει. Ήταν αυτό το βιντεάκι μας. Εύχομαι σε όλους υγεία, πάνω απ' όλα, αγάπη. Προσπαθήστε και να είστε λίγο πιο καλοσυνάτοι για το 2026. Με πολύ αγάπη. Σας φιλώ, καλή χρονιά!